Γεια σας, γεια σας. Είμαι στο Βόλο, στην παραλιακή. Βολτάρω. Θέλω να ρίξω μια ματιά, να δω πώς είναι το βράδυ στο Βόλο. Θέλετε να έρθετε μαζί μου? Ελάτε. Αρκετά τα μαγαζιά, όπως βλέπετε, τα καταστήματα. Δεν έχει πολύ κόσμο συγκριτικά με το μεσημέρι που πέρασα. Δεν ξέρω μήπως είναι νωρίς, δεν ξέρω μήπως είναι match day, έχει αγώνα απόψε, δεν ξέρω. Λοιπόν, εμείς θα συνεχίσουμε τη βόλτα μας. Παντού τηλεοράσεις, χαμός. Θέλω να πάω όμως και από το κέντρο, να δω λίγο τι γίνεται και εκεί. Δεν έχω πάει. Η θερμοκρασία είναι αρκετά καλή. Έχει γύρω στις 10 με 11 βαθμούς. Δεν φυσάει καθόλου. Είναι μια χαρά η βόλτα, βραδινή. Ο Βόλος βρίσκεται στους πρόποδες του Πηλίου και αποτελεί μία από τις ταχύτερα αναπτυσσόμενες πόλεις της Ελλάδας. Είναι γνωστός για το Πήλιο, αλλά και για τα τσίπορα και τα μεζιδοπολία του. Πρόκειται για μία πόλη που συνδυάζει αρμονικά το παλαιό με το μοντέρνο. Διαθέτει πολλά αξιοθέατα, παρουσιάζει πολιτιστική άνθηση και προσφέρεται για έντονη διασκέδαση. Έχω έρθει στο πεζόδρομο Κομοντούρου. Βλέπω ότι έχει αρκετή ζωή εδώ. Αρκετά μαγαζιά, καφετέριες, μπαρ, διάφορα. Πάμε να το δούμε. Η διασκέδαση είναι πολύ σημαντικό κομμάτι για τους φοιτητές και ο Βόλος σε αυτό το τομέα έχει πολλά να προσφέρει. Ακόμα ψάχνω βέβαια, δεν ξέρω πού πηγαίνω και τι κάνω, έτσι. Θα δούμε, κάτι θα βρούμε όμως. Βόλτες στο λιμάνι, η φύση στα καλύτερά της και μεζεδάκια με άρωμα παραδοσιακό. Αυτή η τριλογία μπορεί άνετα να σου περιγράψει πώς θα είναι ένα Σαββατοκύριακό σου στο Βόλο. Αυτό ίσως που δεν περίμενες είναι ότι ο Βόλος είναι από τα μέρη που δεν μπορείς να χωρέσεις μέσα σε 48 ώρες, οπότε σίγουρα θα επιστρέψεις. Ωραία μαγαζάκια. Θέλω όμως και να βρω
Ένα καλό τσικουράδικο αργότερα. Όπως βλέπετε, όσο ανεβαίνουμε, τα μαγαζιά είναι γεμάτα. Πόλη εμπορική, με βιομηχανικό παρελθόν και σπουδαίο λιμάνι. Πατρίδα του Μουτζούρι, πατάει με το ένα πόδι στον παγασιτικό και με το άλλο στην υπηρετική Ελλάδα. Κοιτάζει με το ένα μάτι στο παρελθόν και με το άλλο στο μέλλον. Ο σημερινός Βόλος με τόσο καλές αναλογίες είναι αρκετά μικρός σε μια ποιοτική καθημερινότητα και αρκετά μεγάλος για να συγχωράει. Αυτή είναι η εκκλησία του Άι Νικόλα. Βλέπω ότι κάνουν κάποια έργα. Πάρα πολύ ωραίο ρολόι. Τέλειο. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Στο κέντρο του Βόλου, στην οδό Ερμού και γύρω από την εκκλησία του Αγίου Νικολάου θα βρεις το πιο πολυσύχναστο σταυροδρόμι του Βόλου. Με μαγαζιά δεξιά και αριστερά και δυνατές μουσικές για όλα τα στυλ να σε κατηλώνουν, να κάτσεις και να απολαύσεις από καπουτσίνο μέχρι βραδινά κοκτέλ από έμπειρους μπάρμαν. Κόσμος παντού, με τα πόδια, με το αυτοκίνητο, με το ποδήλατο, σε μια πόλη που δείχνει εξωστρεφής, αφήνοντας την ίδια στιγμή υπονοούμενα περί το αντίθετο. Είμαι οδός Ερμού, πεζόδρομος. Πάρα πολύ ωραίο δωμάκι αυτό. Είμαι πεζόδρομο Σπυρίδη, έτσι λέγεται. Ωραία καταστήματα. Όμορφα, περιποιημένα, καθαρά. Μπράβο. Ο Βόλος είναι μια πόλη με ιδιαίτερη γοητεία που πρέπει σίγουρα να επισκεφτεί κανείς. Πράγμα εύκολο αν σκεφτείς ότι βρίσκεται περίπου στο κέντρο της χώρας, ανάμεσα στα δύο μεγαλύτερα αστικά κέντρα, 320 χιλιόμετρα από την Αθήνα και 220 χιλιόμετρα από τη Θεσσαλονίκη. Όλο το ζουμί του Βόλου είναι ένα 25ράκι τσίπουρο. Μέσα στους ναούς του Θεσσαλικού Εθνικού Ποτού μπορεί να γνωρίσει κανείς όλες τις όψεις της πόλης. Τους τριλικούς μεζέδες κατευθείαν από το καΐκι και τις συγκλονιστικές γεύσεις που κατρακυλούν από το πήλιο. Η Θεσσαλία αποδεικνύουν σε κάθε ευκαιρία την καταγωγή τους από τον ξένιο Δία, αφού δύσκολα θα μείνετε παραπονημένοι από τη διαμονή σας στο Βόλο. Espera. Espera, παιδιά. Όλο το κέντρο είναι πεζοδρομημένο. Όλο. Καθαριότητα όπως είπα. Δεν ξέρω, πρέπει να σουγαρίζουν τους πεζόδρομους. Μοσκοβολάνε τα καταστήματα. Μ' αρέσει. Εμένα μ' αρέσει. Οδός Ερμού λοιπόν. Δεν ξέρω από πού ξεκινάει. Μάλλον από το πάρκο του Αγίου Κωνσταντίνου πρέπει να ξεκινάει αυτό το δρόμο. Δεν ξέρω. Και δεν ξέρω και που τελειώνει. Είναι μια ευθεία. Γενικώς όλος ο Βόλος είναι
μια ευτεία, όλα είναι τετραγωνισμένα. Τακ, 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 τακ. Α, και πάρα πολλά runabout. Για αυτούς που δεν ξέρουν τι είναι το runabout, το runabout είναι κυκλική κίνηση. Κυκλικός δηλαδή. Είμαι οδός Ιολκού. Δεν ξέρω αν το λέω και καλά. Το έχω αυτό. Όλα τα λέω σωστά. Μην ακούσει κανένας να μου κάνει παρατήρηση. Λοιπόν, είναι αυτός ο δρόμος. Ξεκινάει από πάνω, από το Πήλιο, να το πω έτσι, και τελειώνει κάτω στη θάλασσα. Είναι μια ευτεία. Πολύ ωραίο κατάστημα. Πάρα πολύ ωραίο. Περιποιημένο. Πινάρες, λαχανάκια. Απ' όλα. Καλησπέρα, παιδιά. Ωραία πράγματα. Συγχαρητήρια. Φοβερό. Να εδώ ο Μάστορας. Αυτός θα φτιάξει εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Έχω φτάσει πλατεία Ελευθερίας. Μπορεί να είναι και η κεντρική πλατεία του Βόλου. Δεν είμαι σίγουρος. Έτσι άκουσα. Στην Τριβάνη. Και ακριβώς απέναντι το δικαστικό μέγαρο. Αυτό εδώ. Ωραίο κτίριο, αλλά μακριά. Μακριά. Ωραία βετρίνα. Μ' αρέσει. Πώς σας φάνηκε? Καλό, όλα τα λεφτά. Σοκολατάκια. Αντιναμίες. Τι να κάνω. Λοιπόν, θα ήθελα να σας πω κάτι. Ακούω από ορισμένους ανθρώπους γύρω μου και πιο απ' έξω μου για τα ταξίδια και τα λοιπά. Πολύ έξοδα. Ναι, έτσι είναι. Πολύ έξοδα. Αλλά υπάρχουν και τρόποι να μην είναι πολύ έξοδα. Τι θέλω να πω? Καταρχάς, ό,τι βλέπετε, να ξέρετε ότι το βλέπετε από μένα και μόνο από μένα. Είναι ατομική προσπάθεια με κάποια μικρή βοήθεια. Το ξέρω ότι είναι δύσκολη περίοδο. Το ξέρω ότι η βενζίνη έχει πάει 2 ευρώ. Δεν θέλω να επεκταθώ άλλο. Είναι δύσκολα. Δεν είναι απαραίτητο όμως να βγούμε και να κάνουμε 500 χιλιόμετρα. Μπορούμε να κάνουμε 100 χιλιόμετρα και να περάσουμε εξίσου καλά. Το θέμα είναι να αλλάξουμε λίγο παραστάσεις. Να δει το μάτι σου κάτι διαφορετικό. Να ξεφύγεις έστω για 2 μέρες από την καθημερινότητα και από τη ρουτίνα. Πιστέψτε με, είναι τόσο αναζωογονητικό, θα σας φρεσκάρει τόσο πολύ, και δεν εννοώ εξωτερικά, εννοώ εσωτερικά. Μην το πολύ σκέφτεστε, με την πρώτη ευκαιρία έξω, βόλτα. Είμαι λιμάνι, πάρκινγκ, πάω να πληρώσω. Λοιπόν, εδώ σκανάρω, μου βγάλε εδώ 3 ευρώ. Βάζω χρήματα. Τα πήρε. Θα μου δώσει ρέστα. Για να δούμε. Λοιπόν, κάτι μου δώσει εδώ. Εισιτηριάκι, ρέστα, κομπλέ. Πλήρωσα και το πάρκινγκ. Πάω να πάρω το αυτοκίνητο και πάμε τσιπουράδικα. Εγώ δεν είμαι πολύ το τσίπουρο, όπως ξέρετε.
Δεν το πίνω καθόλου. Καθόλου όμως. Ούτε να το μυρίσω. Οι Μικρασιάτες μάλλον έφεραν το μοίρασμα του φαγητού και όχι το ίδιο το τσίπορο, το οποίο προϋπήρχε στη Θεσσαλία. Πέραν αυτού, Μικρασιάτες πήγαν και σε άλλα μέρη της Ελλάδας, στα οποία δεν καθιερώθηκε η κουλτούρα του τσίπορου. Επομένως, στο Βόλο φαίνεται ότι ενώθηκε η ελληνική παράδοση της Θεσσαλίας με τις συνήθειες των προσφύγων και κάπως έτσι κινήθηκαν τα τσιποράδικα. Ευτυχώς λοιπόν για τους ντόπιους και τους επισκέπτες, ο Βόλος είναι εξοπλισμένος με πάνω από 600 τσιποράδικα. Πάω προς τη Νέα Ιωνία, μου είπανε ότι έχει ένα φοβερό τσιπουράδικο εκεί. Η Νέα Ιωνία έχει προσφυγικό άρωμα. Οι Μικρασιάτες που κατέφτασαν στο Βόλο έδωσαν το δικό τους ιδιαίτερο χρώμα στη συγκεκριμένη περιοχή του Βόλου. Μία άτυπη και κάπως υποκειμενική καταγραφή λέει ότι στο τσιπουράδικο δεν χρειάζονται πολλές κουβέντες μεταξύ πελατών και σερβιτόρων. Τα νεύματα συχνά αρκούν. Λένε επίσης ότι οι μεζέδες λειτουργούν αλληλοσυμπληρωματικά, με τους φτηνούς να συνοδεύουν τους ακριβούς. Παρότι ενίοτε οι φτηνοί είναι νοστιμότεροι από τους ακριβούς. Αλλά και ότι κάτι γκύρα μεζέδων είναι διαφορετική. Και από εκεί και πέρα, όσο πιο συμπατής πελάτης είσαι, τόσο καλύτερα τα φας. Είμαι Νέα Ιωνία, έχω παρκάρει. Εδώ είναι το μαγαζί. Πάμε να το τσεκάρω μέσα. Τσιπουράδικα Βόλος λοιπόν. Είμαι σε ένα φοβερό και τρομερό μαγαζί εδώ στη Νέα Ιωνία. Θέλω να σας το δείξω όμως πριν καθίσω στο τραπέζι, γιατί αξίζει το κόπο, και μετά θα σας δείξω και τα μεζεδάκια. Θα πιούμε και ένα τσιπουράκι, έτσι. Θα πιούμε. Η πρωτεύουσα της Μαγνησίας επιφυλάσσει κατελογής γαστρονομικές εκπλήξεις και θέλει καλή παρέα. Έχει και δεύτερο όροφο απάνω. Εδώ έχει και ενδιαφέρον φωτογραφίες. Ο Κασταδόπουλος. Αλλά μη σας λέω τώρα όλα τα ονόματα, τα βλέπετε. Έχει και από εδώ. Έχει και από εδώ, κύριε Βασίλη, φωτογραφίες. Τι κάνετε? Πώς είστε? Εγώ είμαι ο Βασίλης από το Best Vlog. Χάρηκα, Βασίλη, να είσαι καλά. Και εγώ χάρηκα. Να και το δεύτερο που τέτοιο. Πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Καμιά φορά η γεύση μόνο δεν είναι αρκετή. Χρειάζεται λίγο και η ατμόσφαιρα. Και ο χώρος. Και έξω. Κύριε Βασίλη, πείτε μας δύο λόγια εδώ στην κάμερα. Τι θέλεις? Η ιστορία μας είναι το 1981 εδώ. 1981, δεν κάνω λογαριασμό τώρα. Θα κάνουν οι φίλοι μου από εδώ. Ωραία. Και έχουμε τσιπουράκι. Τσιπουράκι με μεζεδάκια. Διαφορετικά μεζεδάκια κάθε φορά που πίνουν τα τσιπουράκια. Και η παράδοση συνεχίζεται. Στο Βόλο τα τσιπουράδικα είναι ξακουστά. Κάπου το έχω ακούσει και εγώ αυτό. Προτίμησα να μπούμε και να έρθουμε εδώ σε εσάς. Ας μην βλέπουμε θάλασσα, δεν μας ενοχλεί καθόλου. Καθόλου όμως. Είμαστε συνοικιακά. Δεν θα λέμε άλλες κουβέντες, γιατί και πεινάω και θέλω να πιω και ένα τσιπουράκι. Θα το δεις τη γεύση. Πάμε. Άσε καλά. Να κρατήσω όμως προς τα έξω, γιατί θέλω και να καπνίσω κιόλας. Έχει και έξω. Για αυτούς που καπνίζουνε. Εδώ είμαστε. Έξω έχει περισσότερο κόσμο από μέσα. Τέλεια. Γεια σας κορίτσια. Μπορώ να καθίσω? Εγώ είμαι ο Βασίλης από το Best Vlog.
Εσείς? Και εγώ η Αρετή. Λοιπόν, ήρθανε τα πρώτα. Πατατοσαλάτα. Καβράκο. Καλαίο τηγανιτό. Και εδώ έχουμε γάβρο μαρινάτο ή ξιδάτο, δεν ξέρω, τουρσί κτλ. Έχουμε και συνέχεια. Καταρχάς θέλω να σας γνωρίσω την παρέα μου. Απόψε είναι δύο φανταστικά κορίτσια από το ξενοδοχείο Ξενώνα Παύλα Μακρινίτσα Suites 1822. Είναι η τελευταία βραδιά εδώ στο Βόλο, στο Πήλιο. Είναι δύο χρυσά κορίτσια. Με φιλοξένησαν υπέροχα. Δεν θα πω άλλα, γιατί τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Κλισέ, αλλά πολύ αληθινό. Λοιπόν, έχουμε την Αρετή. Γεια σου Αρετή. Γεια σας. Και την Ελένη. Οπότε, παρέα, θα πιούμε ένα τσιπουράκι και δεν θα φάμε με ζυδάκια. Καθόλου όμως, καθόλου. Κορίτσια, τι είναι αυτό? Αυτό είναι κολιτσιάνι. Κολιτσιάνι. Δηλαδή, Δεν με το δύο έχεις λόγια. ακούσει. Όχι, είναι πρώτη φυτό φορά. της θάλασσας, Ναι. στα βράχια. Το μαζεύουν, πλένεται και μετά το βάζουν με αλεύρι. Ναι. Το ανακατεύουν με αλεύρι. Αχα. Και τηγανίζεται σε φρυτέζα και γίνεται τραγανό και μυρίζει ιόδιο. Τέλειο. Για να δοκιμάσουμε. Είναι ο κολιτσιάνος. Κολιτσιάνι λοιπόν. Είναι σαν χόρτα. Όχι όμως από τη γη. Δεν βγαίνει από τη γη κάτω. Βγαίνει από τη θάλασσα. Κάπως έτσι. Ωραίο. Έχει ένα ενδιαφέρον. Εάν δεν ξέρεις ότι είναι χόρτο, βλάχτης κάτι, πρέπει, νομίζω ότι είναι ψαρικό. Μυρίζει θάλασσα. Νομίζω ότι στο τρίτο μεζέ θα το αγαπήσω. Για να δω. Παγκάσιος. Μύδια χρηστά. Τι άλλο θα δω. Τι άλλο θα δω. Συνεχίζουμε. Δεν έχουμε κουραστεί καθόλου όμως. Κορίτσια. Όχι, έρχονται και τα κρίταμα και τα τσιτσίραυλα τώρα. Χριστέ μου. Παιδιά, αυτός είναι ο μεζές από τη δεύτερη γύρα που παραγγείλαμε τσιπουράκια. No comment, δεν μπορώ να σχολιάσω κάτι. Δεν φτάνει το τραπέζι. Καλέι εδώ, σκυλόψαρα, τσιπούρα στη σκάρα, καπόδια, μύδια χρηστά. Δεν έχω να πω τίποτα. Καριντούλα. Παιδιά, έχω ένα πρόβλημα. Εδώ φέρνουν κάτι μεζέδες που δεν τα έχω ακούσει ποτέ. Και είναι λογικό, έτσι. Η γλώσσα μου έγινε έτσι. Δεν μπορώ να το πω. Γιατί να προσπαθώ. Δεν υπάρχει λόγος. Ρε Ελένη, πες μας τι είναι αυτό. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι τσιτσίραυλα. Λίγο πιο δυνατά να σε ακούμε. Με συγχωρείτε. Είναι τσιτσίραυλα. Είναι οι τρυφερές οι κορυφές από τις άκρες τις μυστικές. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι κρίταμο. Κρίταμο. Και βγαίνει από τη θάλασσα. Ναι, βγαίνει στα βράχια και στα και στην αμμουδιά. Μάλιστα. Και το άλλο είπαμε είναι Τσιτσίραυλο. τσιτσίραυλο. Που σε κάνει πύραυλο. Τέλεια.
Πάρης, φίλος, μας εξυπηρέτησε απόψε, σέρβις φοβερό και τρομερό. Ευχαριστούμε Πάρη. Γεια. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω κάτι. Αρχίζω και κάνω σαρδάμ, είναι και από τα τσιπουράκια, είναι από όλα αυτά. Δεν θα με παρεξηγήσετε, το ξέρω. Έχουμε και σβήσιμο. Λοιπόν, τι είναι το σβήσιμο? Το σβήσιμο μετά από τα τσίπορα και αυτά είναι μια μπυρίτσα παγωμένη. Εδώ, σε special ποτεράκι. Γεια μας κορίτσια. Και μετά είναι γεια σου, το γλύκαμα. Και μετά έχει γλύκαμα. Έτσι λέει η φίλη μου έρητη. Λουκουμάδες. Η φτώχεια θέλει καλοπέραση. Γεια μας λοιπόν. Έχουμε σταθεί από κάτω από μια σόπα για να ζεσταθούμε. Όχι επειδή θέλουμε να σας πούμε ένα καληνύχτα. Εγώ, η Αρετή και η Ελένη περάσαμε τέλεια. Ελπίζω να περάσετε και εσείς τέλεια. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like. Εάν σας άρεσε πάρα πολύ, κάντε ένα subscribe. Τα λέμε την επόμενη φορά. Φίλε από το Βόλο. Bye!